Ήτανε, μόνο καμπίνα έχει μείνει. Το μοτέρ δεν το έχει αλλάξει. Για μαλακία που έκανα και εγώ πάλι. Ναι, κοπέλια τα λάσκα τον βοηθούν. Έβλεψα το κάνει αυτό που έκανε και ο που πήγε στην ψυχάκη. Δεν γλιστράει, το μαγκώνει τα λάσκα αυτά. Το έχει κάτσει καλά τώρα, μα φύγει. Στο ίδιο σημείο ακριβώς πάει. Ακριβώς στο ίδιο σημείο θα καταλήξει. Στο ίδιο σημείο. Εκεί ήταν και ο Αγγέλος. Και άμα του δώσει αέρα τώρα έχει φύγει. Δεν θέλει μια αέρα πίσω, φίλε τώρα. Εκεί αυτή που κάνατε εσείς, όπως το κάνατε εσείς. Ωστόσο η δικιά σου έχει βάλει τερμά ζουμ και λέει τι λέει ρε μάλα. Ναι, τα κουλάκια δεν έχει. Δεν έχω. Ναι. Τι λέει Κατάλαβες την πορεία λάστιχα. Κοίταξε ρε, τώρα που ήρθε το άλλο στενοφόρο, κάθεται το άλλο εκεί. Πού το άλλο. Να, το άσπρο το ένα και το κίτρινο το από κάτω. Δυο έτσι. Έτσι για το Είμαστε για το πούτσο. Τώρα έχουμε και ένα καβάτσα. Είναι για τον οδηγό και τον συνοδηγό. Σωστό. Μακριά από εδώ. Ποιος θα την πάρει αυτή. Ποια? Την ομπρέλα μου. Ομπρέλα, είμαστε εδώ πέρα μαλάκα. Δεν το πάρω εγώ. Γιατί να πάω κάτω εγώ να... Αυτό να έχετε παρέα. Να πάω να ζεστάνω λέει τον πύρα από το άλλο. Τα λόγατα. Άμα δεν σταθεί δεν βάζει τα ρελαντή. Μετά τα λάσκα. Άμα πάω χτυπάω τους κάτω. Τα δικά μου λάσκα δεν μπαίνουν σε αυτό. Τα δικά μου λάσκα δεν μπαίνουν εδώ. Ω, δεν την πες όλα τα φορά. Μπροστά, πίσω. Τα. Εντάξει, το φτιάξανε για άλλη δουλειά. Πιστεύω ότι ο Άξονος είχε να είναι 10 πόντους πίσω, 15. Μόνο ο Άξονος, έχεις εσύ. Μόνο ο Άξονος. Πάω κάτω με το χρήμα μου. Είναι ωραίο μάτι. Αλλά που λέει και ο Δημήτρης θέλει 4 λάσκα πιο ψηλά. Για να μπούμε στην 4 λάσκα πιο ψηλά. Δεν το έχω κάνει το εκεί να βάλω, να μου πει και εγώ ήταν. Όχι. Εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Εμείς θα τα φτιάζαμε τα μάτια του Δημήτρη, το αμάξι, το μετρήσαμε τα μάξι με τα δικά του λάσκα. Εγώ τι λάστιχο μπορώ να βάλω τώρα. Όχι πάνω από 33 δεν κάνει. Δεν είναι. Θα πρέπει να κόψει διάφορα. Καμπίνες, πράγματα. Τα μεγάλα είναι στα 32. Τα μεγάλα πέτρα. Και αγγίζουνε. Τα 16 άρια. Το μόνο σημείο που αγγίζουνε είναι στα μπρατσάκια του κουβουκλιού. Βαστά το κουβουκλιού μπροστά. Από αυτά το κόβω έτσι να φύγουν τα σημεία. Κατάλαβα. Θα δεις την καμπίνα με τα μετικά. Δεν χρειάζεται να μαλακά, η μορκονή είναι κολλημένη. Τι πισά σου λέω. Να σπάσει την στραγγλική. Για να μείνει. Μείνω στον εγώ έχουμε, ρε. Δεν σ' αρέσω. Άντε γάμος. Για την boys μια χαρά είσαι. Κοίταξε ο εργάτης τι κάνει. Γι' αυτό κάνει και 5.000. Λαρό κάνω. Τι είναι, κυκλεπή. Αυτό δεν μου παραπάνω. Άντε ρε. Ένα για τα ρούχα, ένα για μαζί μου ή δυο μαζί. Όχι, δυο μαζί τραβάνε. Έλα. Τραβάνε δυο μαζί. Κάσε μόνο Και μαλάκα. πρέπει να έχει Δημήτρη και ευθύς πουλε, δηλαδή να τραβώσει στο σκηνή χειμώνα. Δεν προλαβαίνει. Άμα του δίνει άλλο σημείο, ο άλλος δεν προλαβαίνει αυτή την ώρα. Ναι, αυτό είναι, αυτό το λέω. Δεν κάνω. Παρακαλώ. Έτσι πάει. Πολλά λεφτά. Πάρεις να το στα πόδια μου, θα σπάσει η καρέκλα και γελάει. Σπάει το Αντώνη τα πόδια. Μην με διώξει να κλαίτε όλοι σας. Κοίτα εδώ μαλάκα. Το έχει μελετημένο. Κοίτα. Να κούμπα πάνω μου που λέμε. Άμα τώρα κάπνιδος, θα σιάτα σέξει στην κεφαλή. Άμα τώρα ξανάρθεις εδώ, κατέμι, γαμημένε, κατεμό σαν κολόσαυρε, τι από εδώ. Έλα. Ζήγιασέ το. Παιδιά, δεν φταίω εγώ. Ήτας να γίνει αερόστατο. Άρα, δεν τα ανοίγουμε. Όχι, ότι Τι για πλάκα. θα διαλύσει. Τι είναι αυτό. Όχι, το Word χαράκι μου να πάμε να χαράκι. Όχι, γύρω μου. Κράτα λίγο.